Γεια σας, με λένε Δαβιδία και έκανα ένα καινούριο κανάλι στο YouTube και σκέφτηκα να το αρχίσουμε να ρούμε. Σχετικά με το κανάλι θα έχω από κάτω να δείτε. Έτσι μπαίνουμε στο δωμάτιό μου, αυτό το κρεβάτι μου, ένα τραπεζάκι, μια τηλεόραση, η κουρτίνα μου και το κομμωδίνο. Και αυτό εδώ είναι το γραφείο μου που θα σας δείξω αμέσως τώρα. Και μια τσάντα. Ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω ένα φάκελο. Το φανταστικό μου που φωτάει πάρα πολύ. Ναι. Θα το κλείσω τώρα. Το φανταστικό. Είναι η καρέκλα μου που θα κάτσω. Εδώ πέρα έχω τον κάδο μου, ναι. Και πάμε να σας δείξω το πανοράφι που πρέπει να ανάψετε το φως του. Να φαίνεται Παναγία μου. Λοιπόν, κάτι γίνεται, δεν γίνεται τίποτα. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω κάνει μια συλλογή. Το μικρό μου λιβάκι. Πάρα πολύ μικρό. Και την έχω εδώ σε ένα πορτοφολάκι. Εδώ πέρα έχω κάτι μολύβια. Φαίνεται πάρα πολύ καθαρά από το βλέπω. Τα σκέπα είναι από πάρα πολύ παλιά. Εδώ πέρα έχω όλα τα σιλάκια μου. Έχω πάρα πολλά φώτα. Περίπου. Εδώ να παρέμβω. Δεν μου αρέσει. Εδώ πέρα έχω διάφορα. Και ωραία. Εδώ πέρα έχω λεξικών αγγλικά, του Μπαμπινιώτη για τις χώρες, οδηγίες λύσεων για το σχολείο, ιστορία. Λοιπόν, κάτσε τώρα, γύρνα. Συγχωρείτε. Λοιπόν. Και θα κάνω φόνο, είναι πάρα πολύ καλό. Μισό λεπτό. Βλέπετε τον τοίχο. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω μια φωτογραφία που θα δω τέτοιο. Το κάδρο που σας είπα πριν, έχω εδώ πέρα χαρτάκια διάφορα. Έχω ξυλογές, εδώ κάτι πλοκάκια και εδώ αυτό. Έχω όλα μου τα καλά μολύβια. Μια χτένα. Χαρτάκι εδώ, ένα σπιτάκι πάνω μας. Μια κόλλα και εγώ σπιτάκι. Ωραία. Μετά στο πάνω εδώ πέρα, το σιρτό δεν όλο σας δείχνει κάτι, μόνο κουκλάκια, οπότε δεν νομίζω ότι είναι. Λοιπόν, ούτε εδώ πέρα έχω μόνο τα βιβλία του σχολείου, το πέμπτη αυτό έτσι να ξέρετε. Ναι. Έλα, μείνε λιγάκι, σας παρακαλώ. Εδώ πέρα, ένα παιδάκι, εδώ πέρα. Έχω κάτι τόμους, όχι. Και το κάνω. Θα το κάνω έτσι. Ωραία. Και ναι. Αυτά. Και εδώ πέρα έχω κάτι κοσμήματα. Πώς θα τα δείξω τώρα γιατί δεν έχω ελεύθερη χέρι. Εδώ πέρα, ναι. Εδώ πάνω έχω, ναι. Εδώ πάνω έχω διάφορα. Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο. Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο. Έτσι. Έχω θετικά, γεωγραφία και κολόνια. Πιάστηκα το χέρι μου. Λοιπόν, έχουμε και λέμε τώρα πάμε εδώ πέρα στα σιρτάκια. Θα σας δείξω. Πιάστηκα. Λοιπόν, ελπίζω να ακούγομαι καλά, γιατί το έχω τραβήξει 5 φορές. Δυστυχώς.
Είναι πολύ ωραία. Εδώ πέρα έχω κάτι γελατίνες, κάτι τετράδια χρησιμοποιητά. Εδώ πέρα έχω πράγματα θηλυοδείκτε και τέτοια. Αν θέλετε να σας πω που πήρα τους θηλυοδείκτες, κάντε μου κάτω μια σχολή. Έχω ένα κομπιουτεράκι, ένα πορτοφόλι με δεν ξέρω και εγώ τι. Εντάξει, δεν έχω κάτι ιδιαίτερο. Πάμε στα άλλα. Εδώ πέρα έχω την κάρτα του τηλεφωνού μου. Εδώ πέρα έχω ένα μικρό ελληνικό σκοπάκι. Θα πρέπει να υπάρχει εδώ, αλλά τώρα το δω τι δεν το είχα βάλει. Εδώ έχω κάτι φυλάδια, αλλά είναι μέσα στην δεν φαίνεται. Εδώ πέρα έχω κάτι χάρακες, μια ξύστατα διαβίωση και πράγματα τέτοια. Εδώ έχω κάτι ιδιαίτερο. Εδώ πέρα έχω μόνο κασετίνες και κάτι βιβλία παλιά. Και εδώ πέρα έχω και το όλο το για τη ζωγραφική. Ναι, δεν έχω κάτι. Και εδώ τελειώνει ξανά η